Αλάκι μου, ήρθε η ώρα να καλωσορίσουμε και να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία και το σεφ του ξενοδοχείου. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Γιώργος Καφαντάρης, βορειοελλαδίτης και βρέθηκε στην Κιλίνη, είναι μαζί μας. Τι γίνεται? Πολύ καλά, πολύ καλά. Το καπέλο το κρατάμε? Το κρατάμε. Πώς άλλαξες? Τρία μέχρι να αποφασίσουμε. Σε προσέχουν όμως εδώ. Ναι, είναι αλήθεια ότι με προσέχουν. Τι θα φτιάξουμε σήμερα? Λοιπόν, θα ψάξουμε ένα ψάρι μπακαλιάρο με μπακαλιάρο φιλέτο. Θα το κάνουμε αυτό τον αλμυρό που φέρουμε και το ψαλμυρίζουμε, έτσι. Ωραία. Όχι. Λέγεται τσιλαδιά. Είναι από την Καλαμάτα η συγκεκριμένη συνταγή. Το κάνανε συνήθως 25 Μαρτίου. Βέβαια το τηγανίζουν κανονικά. Εμείς θα το κάνουμε λίγο πιο ελαφρύ με τη ντοματούλα. Είναι αλμυρό πολύ? Όχι. Δεν είναι ίσα, είναι λίγο γλυκό. Τέλεια. Είναι γλυκό. Μία άλλη λοιπόν Παρασκευή του μπακαλιάρου. Του μπακαλιάρου, μάλιστα. Πολύ ωραία. Τσιλαδιά. Θέλω λίγο μια παρένθεση να κάνουμε. Δείξε το χέρι σου. Δείξε το χέρι σου. Τι έπαθε το αγόρι μου, αυτό τι είναι εδώ? Εδώ στη στάση. Μπορείς Μα Άρη? σας έχω πει ότι θέλει φάρμακα. Θέλει να την κλείσουμε με αλυσίδα και να Μου την λες βάλουμε. ψέματα. Μου το είπε τώρα πριν ξεκινήσουμε στις διαφημίσεις, γι' αυτό το ξαναρωτάω. Αυτό που είναι επικίνδυνο, αυτό είναι καταγγελία τώρα που κάνεις. Όχι, δεν θα Αυτά κάνω είναι τα καταγγελία. δόντια της Σάσας. Ναι. Πότε σε δάγκωσε? Χθες. Φαίνονται στην κάμερα, Αγγελική? Έτσι τα καλά καθούμενα? Αφηνίασε! Έτσι καθόμουν? Και σε δάγκωσε? Είναι βαμβύρι. Μάλιστα. Τι κάνεις, κόβεις κρεμμύδια? Εγώ κόβω κρεμμύδια για τους Ωραία, να δούμε λίγο τι θα χρειαστούμε. Βεβαίως. Θα μας πεις εσύ. Για 6 άτομα θα χρειαστούμε 6 φιλέτα μπακαλιάρου, περίπου στα 180 γραμμάρια το καθένα. 3 μεγάλα κρεμμύδια σε ροδέλες, όπως θα κόβει εκεί τώρα ο Άκης. Βλέπουμε και την καρτούλα μας εμείς, ναι. 3 σκελίδες κόρδο ψιλοκομμένες. 2 ντομάτες σε φέτες. Άκη, θα πρέπει να κόψουμε και τις ντομάτες. Ναι, θα τους κόψουμε μετά. Ωραία. Ένα ποτήρι φρέσκο χυμό από ντομάτα. Εγώ έχω βάλει φρέσκες ντομάτες και τις έχω τρίψει πάρα πολύ ώστε να γίνει χυμός. Ωραία. Ένα φλιτζάνι τσαγιού σταφίδα. Μάλιστα. Λίγο μέλι, λίγο ζάχαρη. Γι' αυτό γίνεται ο μπακαλιάρος ο γλυκός. Με μέλι, σταφίδα, ζάχαρη και τόσα Η κρεμμυδάκια. κλασική συνταγή μέλι δεν έχει μέσα. Λίγο το έχω φτιάξει εγώ Είναι γιατί το νόστιμο, θέλω. Ναι, πάλι είναι γλυκό λόγω της σταφίδας. Αλλά εγώ το θέλω λίγο Και γλυκό τι άλλο παραπάνω. έχει? Λοιπόν, λίγο ζάχαρη είπαμε, 2-3 φύλλα δάφνης, Μάλιστα. λίγα. Ένα φλιτζάνι τσαγιού ελαιόλαδο, καλαματιανό. Αλάτι μύχονδρο και λίγο πιπεράκι. Και μαγαδανό ψιλοκομμένο όπως Για να τη δούμε λοιπόν αυτή τη συνταγή. Διαφορετικός μπακαλιάρος, ο οποίος γλυκίζει και λίγο. Τι έχετε κάνει εδώ? Θέλει αρκετό λαδάκι. Ωραία. Λοιπόν. Έχετε ψιλοκόψει εδώ κρεμμυδάκια, τι Ναι, έχετε κάνει? Εδώ θα ρίξουμε το κρεμμύδι. Απλά είναι η διαδικασία επειδή θέλει ένα 5 λεπτό να σταριστεί το κρεμμύδι. Το έχουμε έτοιμα εδώ πέρα για να τα Δεν δείξουμε. είναι ψιλοκομμένα, είναι Όχι, χοντρά, χοντροκομμένα. χοντροκομμένα. Και σε ροδέλες είπε να τα κόψουμε, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Εντάξει, πάλι και έτσι είναι μια χαρά. Λοιπόν, θα βάλουμε το κρεμμύδι. Λίγο σκόρδα. Ωραία. Και πες τώρα τι πρέπει να Λοιπόν, προσέξουμε εδώ πέρα. εδώ τώρα πρέπει να προσέξουμε, μας καεί το σκόρδο καταρχήν. Εσύ θα πατήσεις κάτι που κυκλοφορεί στην πόλη. Να πω ότι μαμά δεν είναι ότι σκοτώσει πέρα φορά παπούτσια. Να μην Γιατί σε δεν πατήσω, έβαλες παπούτσια, πρόσεχε. να μην σε πατήσω εγώ μόνο. Γιατί θα έχεις πρόβλημα μετά. Από το δάγκωμα δεν θα πάρεις τίποτα. Λοιπόν, μετά από 5 λεπτά θα γίνει έτσι το κρεμμύδι. Ωραία. Λοιπόν, σε αυτήν τη φάση θα βάλουμε λίγο κρασάκι, το οποίο δεν το είπαμε και δεν το γράψαμε, αν θέλουμε. Στο κρεμμυδάκι θα το Ναι, πάρεις, στο στο κρεμμύδι. τελείωμα. Και μετά θα προχωρήσουμε με τις ντομάτες. Νόστιμο είναι. Είναι πάρα πολύ Πάρα νόστιμο. πολύ νόστιμο. Απλά πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ επειδή το φαγητό μας δίνεται όλο στο τηγάνι, στην κατσαρόλα. Πρέπει να προσέξουμε να ψήσουμε καλά τα κρεμμύδια, δηλαδή εδώ πέρα, να μαλακώσουν αρκετά. Θέλει αρκετό λάδι όπως είπε και ο σεφ. Με το λάδι μαγειρεύεται. Με το λάδι μαγειρεύεται το φαΐ. Οπότε εδώ πέρα δώστε λίγο χρόνο. Δώστε ένα δεκάλεπτο, πεντάλεπτο, ησυχία δεκάλεπτο. Θα του γίνουν έτσι. Όπως Και είναι αυτά εδώ. αρκετό λαδάκι, μπόλικο λαδάκι Αυτό. έβαλε. Λοιπόν, εδώ θα βάλουμε. Ο μπακαλιάρος είναι φρέσκος. Ο μπακαλιάρος είναι ο παστός με το αλάτι Α, που ο παστός, ψαλμυρίζουμε. σωστά. Γι' αυτό θα προσέξουμε και λίγο Άρα στο δεν είναι και αλάτι. ακριβή αυτή η συνταγή. Όχι, αυτά τα υλικά που έχω εγώ μου κόστησαν 9,80, 10 ευρώ. Τέλεια. Για Και έξι είναι άτομα. για 6 άτομα 10 ευρώ και τρως και ψάρι. Με τι θα το συνδύαζες? Αυτό θα το συνδυάσουμε με μια βραστή πατάτα, βρασμένη ολόκληρη με τυφλούδα. Την πλύνουμε όμως πολύ καλά Ωραία. και θα το βάλουμε από πάνω, θα το δείξουμε και αυτό. Πώς Τώρα θα γίνει. έχεις βάλει ένα ποτήρι από χυμό ντομάτας φρέσκο. Αυτό Ένα έβαλες? ποτήρι χυμό ντομάτας φρέσκο, ναι. Ωραία. Λίγο κρασάκι άσπρο στα κρεμμύδια και το σκόρδο με το λάδι που το αφήσαμε πολλή ώρα. Και ένα ποτήρι φρέσκο χυμό ντομάτας. Θέλεις γρήγορα. Αυτό είναι εξπέρα αυτό. Την ψάχνεις. Μην την ψάχνεις. Αλατάκι. Φρέσκο πιπέρι. Ωραία. Μεγάλο μυστικό το φρέσκο πιπέρι. Το πιπέρι χάνει τη δύναμή του. Έτσι, Άκη. Ακριβώς. Πότε? Αν μείνει φρέσκο πολύ πιπέρι. κρυμμένο. Αυτό που παίρνουμε από το εμπόριο δηλαδή πρέπει να το έχουμε ή καλά κλεισμένο ή να παίρνουμε πολύ Τώρα καλή έχει και λίβα. μικρές συσκευασίες που μπορείς και τις... Μπράβο, αυτές είναι οι καλύτερες.
Δεν χρειάζεται να βράσει άλλο, αρκεί να πάρει ντομάτες. Ναι. Το χυμό δεν τον άφησες πολύ. Όχι, δεν θέλει πολύ. Λοιπόν, και δες τώρα τι ιδιαίτερο τρόπο υπάρχει για να το ψήσουμε αυτό το φαγητό. Τι κάνετε, τηγανιτές ντομάτες. Άκουμε. Θα στρώσουμε εδώ Τι μου ντοματούλες. θυμίζει τηγανιτή ντομάτα, ταινία, βιβλίο, κάτι μου θυμίζει. Τηγανιτή ντομάτα. Αρκετά για να μας κολλήσει ο μπακαλιάρος. Πράσινες τηγανιτές ντομάτες, γεια σου, βρεάρι. Ωραία ταινία. Κάτουμε να κλείσουμε να μην κάτσει το κρεμμύδι κάτω, γιατί το κρεμμύδι άμα κάτσει κάτω θα καεί. Σωστά σε. Μπράβο, γι' αυτό το λόγο. Γιατί Ναι. μετά θα βράσει περίπου 20 λεπτά αυτό. Μέσα στο λαδάκι, θα βάλεις και νερό. Εδώ. Όχι, θα βάλεις Όχι, θα βάλω αυτό εδώ, τη σύμβαση που έχω κάνει. Γιατί το κάνουμε αυτό. Εδώ για να μην και υγρό το φαγητό και να μην μας καεί και το κρεμμύδι από κάτω. Να βάλουμε λίγο αλατάκι χοντρό. Α, λίγο αλατάκι. Ναι. Έχετε βάλει μόνο λαδάκι. Χοντρό αλάτι εδώ. όχι, Μη χοντρό. Λαδάκι, τις ντομάτες και χοντρό αλάτι. Και θα βάλω και λίγο ζάχαρη. Για την ντοματούλα. Για την ντοματούλα, να λαθαστεί, μπορεί να είναι και λίγο. Τι ωραία συνταγή. Είναι καταπληκτική. Πώς την είπαμε. Τσιλαδιά. Τσιλαδιά. Δες στην Καλαμάτα έχουν και πολύ ωραίο λάδι. Λοιπόν, κοίταξε να σου πω τώρα. Αυτή η μεριά είναι η κακή πλευρά. Αυτή Είναι και εκεί το που δέρμα. είναι το Ναι. δέρμα. Οπότε αφήνουμε αυτήν από κάτω και αφήνουμε την άλλη που θα σερβίρουμε από πάνω για να φαίνεται πολύ πιο όμορφο. Άρα δηλαδή ουσιαστικά θα γίνει βραστός μπακαλιάρος από το ζωμί της ντομάτας. Αχλιστός θα γίνει Αχλιστός. μέσα στην ντομάτα. Εκπληκτική συνταγή. Λοιπόν, εδώ αυτό Μπράβο είναι. σε. Βασιλικό χρειάζεται, σερ. Βασιλικό θα βάλουμε μετά. Θα βάλουμε όλα τα. Λίγο μέλι πάνω από το μπακαλιάρο. Θα το κάνεις καμιά μέρα στο ξενοδοχείο. Αυτό το έχουμε στο ξενοδοχείο εδώ. Είναι τακτικό φαγητό. Είναι την μέρα που κάνουμε με τα ψάρια. Μάλιστα. Τα βραδιά. Τι τρως εσύ. Κοιμάζω. Ναι. Και κάτι μου Πάλι είπες. πιπεράκι φρεσκοτριμμένο. Μας έλεγες πριν, σεφ, ότι κάτι για το χυμό, για να μην καούν τα κρεμμύδια. Τι Μπράβο. είπες? Στρώμε ντομάτες από κάτω. Ναι. Επειδή θα βράσει το φαγητό. Ωραία. Ώστε να μην καούν και τα κρεμμύδια που θα προσθέσουμε σε λίγο. Α, θα τα βάλεις από και να πάνω. μην κολλήσει και το φιλέτο κάτω. Μάλιστα. Γιατί θα μας κολλήσει κάτω το φιλέτο. Ορίστε. Τώρα θέλει αρκετή ώρα όμως φαντάζομαι. Λίγο όχι. μετά από αυτή τη διαδικασία θέλει λίγο να το βράσει. Να ανέβει το λάδι πάνω. Όπως έχει Κατευθείαν ανέβει. τα βάζεις τα κρεμμύδια με την ντομάτα. Ναι, εδώ από πάνω. Κατευθείαν. Εν τω μεταξύ, Α, τι ωραία συνταγή. καταπληκτική. Εν τω μεταξύ, ο κόσμος φοβάται το ψάρι. Ότι θέλει πολλή ώρα. Να πούμε ότι αυτό το ψαράκι σε 10 λεπτά είναι έτοιμο. Και εγώ απλά. θα το φοβόμουν, γιατί που να κάνει ντομάτα, να βγάλει Όχι. Γι' αυτό ατμό. και κάνουμε τη σύβραση. Δηλαδή δεν βάζουμε μέσα ομή την ντομάτα, κάνουμε τη σύβραση για το ψάρι. δεν θέλει Ακριβώς. πολύ. Και γι' αυτό το λόγο, σαν ψήνουμε άλλα 10 λεπτά, ίσα για να δέσει σάλτσα. Δηλαδή ουσιαστικά το φαγητό μας είναι έτοιμο στα 10 λεπτά. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Να πούμε ότι το μέλι που έχει βάλει ο σεφ μέσα βοηθάει πάρα πολύ να δέσει το φαγητό. Το μέλι γενικά στην ντομάτα να ξέρει τι δένει, την ενώνει, την κάνει Σύσταση συμπαγή. είναι. Γι' αυτό έχω βάλει και το μέλι. Ναι, Αυτός είναι ο λόγος. και αυτό. Σχεδόν καθόλου δεν μπορεί να στοιχήσει. Πάρα πολύ ωραίο. Έχουμε ένα έτοιμο πιάτο να δούμε. Βέβαια. Α, και κλείνουμε το καπάκι, σεφ. Είναι με το καπάκι να χνιστεί ο μπακαλιάρος. Αυτό τι είναι ωραίο που έχει. Αυτό είναι ένα induction, μαγνητική εστία, η οποία δεν καίει. Λειτουργεί με μαγνήτη, δεν έχει Και αντιστοιχεία. βουαλά! Wow. Φαίνεται Το πάρα φαγητό μας πολύ είναι ωραίο. έτοιμο. Να πω ότι είναι φαγητό, δεν παίζουμε εδώ πέρα. Για να το σερβίρουμε λίγο. Ναι, να είναι το δούμε. καταπληκτική η γεύση του, καταπληκτική. Επειδή όμως δεν έχει πολύ γαρνιτούρα για να φάμε, όπως είπε και ο σεφ, θα χρειαστεί λίγο πατατούλα, λίγο. Και οι τηγανιτές θα να βάλει που είναι πολύ ωραίες. Με σαλάτα δεν πάει πάρα πολύ γιατί έχει ήδη μέσα κρεμμύδια και τα λοιπά, ντομάτες. Οπότε βάλτε κάτι άλλο σε άμυλο μέσα. Μπορούμε να βάλουμε ριζάκι. Ριζάκι, Εγώ πασμάκι. βάζω πατάτα. Μπορούμε να Έχω βάλουμε βράσει πατατούλα. πατάτα Ναι. και θα το βάλουμε στην πατάτα. Ας κάνουμε την πρόταση του σεφ μας. Βέβαια. Ορίστε. Πώς την είπαμε τη συνταγή. Τσιλαδιά. Τσακάλια. Τσιλαδιά. Τσιλαδιά. Άκη, ξεχάσαμε να βάλουμε τις ταφίδες. Και Όχι. δεν βάλατε και τη Δάφνη, βάλτε την. Όχι. Εντάξει, θα έρθει να πει Ναι, τώρα μα που το θα βάλουμε βάλεις. τώρα, δεν πειράζει. Σταφιδούλες, Πάμε. μέλι, ζάχαρη, σταφίδες, ντομάτα, κρεμμυδάκι, όλα τα έχει τη συνταγή. Όχι παραπάνω από 2 δάφνες θα πεκρίσει το φαγητό. Όχι. Από σταφίδα είμαστε. Εμένα θα μου τέριαζε και κανέλα, όχι καμία σχέση. Όχι. Θα ξεφύγουμε πολύ. Μετά θα γυρίζω όλο. Πάρα πολύ ωραία. Να δοκιμάσω. Βεβαίως, γιατί όχι. Φάω πολύ. Κάτσε να δοκιμάσω και μετά θα πούμε και την ερώτηση. Σεφ. Παίρνω και κρεμμυδάκι. Φαγητάρα, όχι φαγητό. Φαγητά. Φαγητάρα. Ευχαριστώ πολύ. Φαγητάρα. Είναι σαν να είναι στιφάδο, γλυκό, με ψάρι.
Αυτό αποδεικνύει και ότι οι Έλληνες πάντα αγαπούσαμε τα γλυκόξινα. Πόπο, παιδιά, είναι τέλειο. Ο μπακαλιάρος γενικά είναι πολύ. Ο αλμυρός αυτός είναι πολύ φτηνός. Δεν έχω φάει τόσο ωραίο μπακαλιάρο. Ναι, οπότε κατευθείαν του κάναμε φαίνεται δηλαδή... Είναι ένα εύκολο φαγητό. Γίνεται πάρα πολύ. Ο μπακαλιάρος κρατάει τη γεύση του. Αυτή είναι Σαμψάρι, μπράβο, ναι. Δεν γίνεται γλυκός ο μπακαλιάρος να νομίζεις ότι τρως. Βάλαμε και το μέλι, βάλαμε και τη ζάχαρη και ήρθε και έδεσε. Και στα φίδες τελικά θέλει γλυκό το μπακαλιάρο. Πώς λέγεται αυτό το ακριβώς? Γι' αυτό και έχω προσθέσει. Πώς είναι τώρα για κάποιους λίγο που τους αρέσει ο μπακαλιάρος και δε ο μαύρος μπακαλιάρος, που υπάρχει μια συνταγή black coat, έτσι δεν λέγεται? Ναι, αλλά υπάρχει ένα ατλαντικού ο μαύρος μπακαλιάρος, δεν υπάρχει εδώ πέρα. Ναι, το ξέρω. Που υποτίθεται ότι είναι σαν συνταγή top. Ναι. Εφάμιλη την βρίσκω. Ναι, και αυτό είναι. Είναι τόσο γλυκά, γιατί το ψάρι κρατάει. Εκείνο γίνεται και το ψάρι σαν λουκούμι, δεν μπορείς να το φας. Είναι από μόνο του είναι νόστιμο. Αυτό το ψάρι από μόνο του δεν είναι νόστιμο, αλλά το κάναμε νόστιμο. Αυτή είναι η διαφορά. Εμείς το κάναμε. Η ντομάτα πού είναι, βρε παιδιά? Είναι από κάτω. Διαλύθηκε η ντομάτα. Μάλιστα. Αυτό θα είχε πάρει το ψάρι άμα δεν βάζαμε την ντομάτα. Γι' αυτό κράτησε το ψάρι.